Ξέρετε τίποτα όπως είπα και στο πρόβλημα. Επαναλαμβάνεται αυτό το τροπάρι, αυτό το παραμύθι, συνεχίζεται δια καρόν. Αυτό δεν μ' άρεσε εμένα. Εγώ πιστεύω ότι δεν έχω προκαταλήψεις πάνω σε αυτό το πράγμα. Γιατί σίγουρα όλος ο κόσμος έχει προκατάληψη. Δηλαδή δεν πιστεύει κανένας αυτά τα παραμύθια που λέτε όλοι, δεν λέω για γενικά όλοι αυτό το παραμύθι και αυτή τη, αυτό το πράγμα δεν είναι για καλό. Εδώ έχουμε κάποια προβλήματα. Και το θέμα αφού το σχέδιο πόλης του παραμύθια να δούμε. Όλοι αυτό ακολουθεί αυτό το πράγμα. Είπατε πολλά από αυτά που σας είπανε, παντοτόσο ότι τα προβλήματα αυτά. Χρειάζεται και χρήματα, κύριε Καϊτά. Πρέπει να γίνουν επενδύσεις. Η τοπική αυτοδιοίκηση από ό,τι ακούω τώρα με τον Καποδίστρια 1 και 2 τώρα. Βλέπω λοιπόν να μην γίνεται τίποτα. Ακούω και γράφω και διαβάζω σε εφημερίδες 250, 200 και 250 χιλιάδες άτομα θα απολυθούν από τις δουλειές αυτές, από την τοπική αυτοδιοίκηση. Πού θα πάνε δεν ξέρω. Το χρήματα που θα βρεθούν, θα πάρετε και άλλη φορολογία. Θα πάρουν γιατί η φορολογία στην τοπική αυτοδιοίκηση δεν θα ψήσει. Θα πάρετε και άλλα και άλλη φορολογία. Ο κόσμος του έχουν αλλάξει το λαό με τα καινούργια μέτρα της κυβέρνησης για τους συνταξιούχους. Και σε αυτούς οι οποίοι είναι σε αργία υποκίνηση. Θα σας πω μια περίπτωση τώρα με το θέμα προσωπικά του δικό μου. Εγώ δούλευα εδώ στο Βερολίνο. Είμαστε δύο άτομα για κάμποσα χρόνια. Και ως 18 χρόνια. Δύο άτομα. Τώρα με απολύουν εμένα και αφήνουν ένα άτομα. Μα ρώτησε κανένα τι θα γίνω εγώ. Που θα φύγω από τη δουλειά μου. Πώς θα ζήσω, είμαστε τραπεζή οικογένεια, έχω δύο παιδιά και σπουδάζω τα παιδιά. Του λέει η γυναίκα μου εποχιακά. Εγώ τώρα πάω για σύνταξη, πάω στη σύνταξη. Τι θα κάνω στη σύνταξη. Τα ξέρετε αυτά τα παραλίες. Τη συντάξη τώρα, συντάξη πίνω, δεν πίνω. Λοιπόν, τι θα γίνω εγώ και τόσοι άλλοι. Θα κάνω το παράδειγμα του δικό μου, αλλά είναι πάρα πολύ. Πάρα πολλοί κόσμοι που έχει αυτά τα προβλήματα. Θα το πω και για ένα κάτω στην πόλη. Το νοσοκομείο που είναι και προχθές. Με συγχωρείτε κύριε Καϊτσαμπή, με συγχωρείτε όλος ο κόσμος, είναι ένα κορδέλο και μισό. Ένα κορδέλο και μισό. Δεν είναι όσο κόσμο, να ακούγεται. Δεν είναι όσο. Εγώ δηλαδή, όσο καρπακά... Τα πουλέρα λειτουργούν με κανόνες. Μπράβο. Εγώ πάντως δηλαδή, όταν είμαι στα πόδια μου και καρπατάω, σε αυτό το νοσοκομείο δεν παίρνω. Και πώς να σας θα πω, κάποια άλλη φορά θα σας πω και άλλα πράγματα, με λεπτομέρειες. Αυτά και τελειώνω. Ορίστε. Εγώ και η πάνε ακόμα στην αντιμάνια, τρέχουν μέσα στον δρόμο για να μπορούν να μάθουν την αρχαία πάνω. Θα ήθελα επίσης να τους ενημερώσετε, μια και διαμελές αντιπουργός, το σχέδιο πόλης ξεκίνησε από το 1931. Να μας ενημερώσετε από το 1931 μέχρι σήμερα, όλοι οι δημάρχοι το φέρουν στην καλοή, πριν τις εκλογές. Τι είναι αυτό που σταματάει εδώ στις τροφές. Και κλείνω με το θέμα υγείας. Το θέμα υγείας του κέφαλο, τρέχουμε, όπως είπε και ο σύντροφος της 40, για τον κάρτο, δεν έχω τραγουδιαλό. Πριν από 40 με 50 χρόνια, κέφαλος,
είχε γιατρό ειδικευμένο μόνιμο πριν από 40-50 χρόνια. Τώρα εγώ πήγα να γράψω τα φάρμακα, δεν είχε έντυπα, θα πω τη Δευτέρα έχει 50 σιγουρά. Και τη χάνει να μην το ξέρω τι πάλι. Και να πω ότι στο παροκάτω από το στόμα δεν είναι. Ο άλλος που δεν έχει, δεν έχει δουλειά θα πάρει, πότε θα πάρει πέρα. Και πότε θα πάρει τα φάρμακα. Νομίζω ότι το χωριό μας, εσύ το θεωρείτε γιατί είσαι πιο παλιό στην πολιτική, να μας ενημερώσει για τι ώρα τώρα. Ευχαριστώ. Κύριε Καϊσά, μας θυμάει η παρουσία σου. Εγώ θα ήθελα να τοποθετηθώ για αυτές τις 200 προβληματικές επιχειρήσεις που είπαμε στον κάμπο και επειδή άκουσα σε κάποιες συζητήσεις να μιλάτε λίγο για το γόρ που θα γίνει σε όχι σε ιδιωτική αυτή, αλλά με υπηρεσίες του Δήμου, νομίζω ότι είναι κάτι που θα είναι το μοναδικό. Είναι από μόνο του ένα στοιχείο που μπορεί να αλλάξει όλη την εικόνα που υπάρχει σήμερα. Γιατί πράγματι υπάρχει μια δυστυχία, μια μιζέρια και όχι μόνο αποτρέπει τους νέους, αποτρέπει και εμάς που είμαστε ήδη 30 χρόνια, 30 ολόκληρα συναντά χρόνια στον τουρισμό και όπως είπατε και εσείς κάτι νοματούμε. Δηλαδή είναι μια κατάσταση απόλυτη. Θέλουμε δηλαδή ένα έργο που να είναι μοναδικό. Δηλαδή ένα γκολ, να υπάρχει ένα γκολ σε ένα νησί, σε ολόκληρο το νησί, που θα μπορεί να μας φέρει και κάποιους πελάτες από την πόλη της Κο, από το Φιγκάκι, από την Καρδάμενα, κάτι που θα μας κάνει ας πούμε να ανατρέψει αυτή την υπάρχουσα άσχημη κατάσταση. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας, κύριε μας που σας έχουμε μαζί μας. Έχετε πολλά τα προβλήματα. Εγώ θέλω να εστιάσω την προσοχή μόνο σε ένα και αυτό έχει να κάνει με το πρόβλημα που μπορεί να δώσει κάποιες λύσεις. Μιλάω για το Low Cost Flight, την καινούργια εταιρεία, την καινούργια τη Ryanair και την EasyJet 2 που έρχονται με 26.500 περίπου κόσμο. Θέλω να πω εγκέφαλος. Όχι να έχει προνόμιο έντι τη σκόρ και των άλλων της καθάρας και των άλλων εμείς μπορούμε να κάνουμε κάτι να έστω την τελευταία στιγμή να πάρουμε από τους ρεκτήτες κάτι και να επιβιώσουν οι εταιρείες αυτές που πραγματικά είναι για κρίσιμο. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είμαι ο Γιώργος Σχεδόν. Βγήκαν σχεδόν όλα τα προβλήματα, τα ίδια σχεδόν, με τους έντονους προβληματισμούς και τις ιδιαιτερότητες που έχει ο καθένας ή να αντιμετωπίσει ή βλέπει γύρω του. Θα απαντήσουμε μερικά παραδείγματα για να είναι κατανοητό στο βαθμό που μπορεί να γίνει με ποιους τρόπους μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση. Όταν το 1980, δηλαδή πριν από 30 χρόνια, γιατί το αναφέρατε, πήραμε τη Δημαρχία της ΧΟΒ, το 89 ήταν το 80, είχε αρχίσει μια τεράστια ανοικοδόμηση εξαιτίας του τουριστικού ρεύματος και τα σπίτια, οι μικρές μονάδες και ξενοδοχεία είχαν αρχίσει κάτω από αυτή την πίεση και την ανάγκη να χτίζονται σχεδόν μέσα σε χωράφια. Θα ήθελα να σας πω ότι επειδή τότε στην ΚΟ δεν υπήρχε σχέδιο πόλης και τρακάρι το σχέδιο πόλης που πήρε 1970, πάρα πολλές ήταν οι οικογένειες των ΚΟ που αγόραζαν οικόπεδο στο Τιγκάκι, στο Σιμπάρι, γιατί εκεί υπήρχε σχέδιο πόλης και άρχισαν να αφήσουν τα σπίτια της εκεί. Τι έπρεπε να γίνει, βλέποντας αυτή την κατάσταση,
αναθεωρήσαμε στο σύνολο την πολιτική τακτική των Δήμων. Δημιουργήσαμε ισχυρές τεχνικές υπηρεσίες, όσο γίνεται πιο γρήγορα το κάνουμε. Πήραμε ακόμα και από την τότε μεγάλη εταιρεία, την ΑΤΕΚ, εθνικής εμβέλειας, τους καλύτερους τεχνίτες, μηχανοδηγούς και εργάτες, που βλέπω και κάνα δύο εδώ. 3-4 ήταν από την Κέβαλο, από τους πιο σοβαρούς μηχανοδηγούς μας που είχαμε πάρει στο ΤΣΥ. Φτιάξαμε αεροδρομίο, φτιάξαμε συνεργεία που έπαιζαν στο αυτόβημα. Με ποιο σκοπό? Να μειώσουμε το κόστος που το παίρνουν οι εργολάβοι, να κάνουμε όποτε θέλουμε εμείς τα έργα και να παρεμβαίνουμε όπου εμείς νομίζαμε.